Καλώς ορίσατε στο εκπαιδευτικό βίντεο του πρώτου Γενικού Λυκείου Κατερίνης, Σχολείου Πρέσβη του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Ονομάζομαι Πόδα Ειρήνη και σήμερα θα μιλήσουμε για την πορεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην ιστορία. Πιο συγκεκριμένα, θα κάνουμε μια σύντομη ιστορική αναδρομή της ιστορίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου μέχρι και σήμερα. Οι βασικές θεματικές ενότητες της σημερινής μας παρουσίασης είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι στόχοι των οραματιστών της, η ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης από το 1945 μέχρι το 1959, το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, η Ευρωπαϊκή Ένωση ανά τις δεκαετίες και τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το έτος προσχώρησής τους. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι στόχοι των οραματιστών της. Οι οραματιστές ηγέτες και ηγέτιδες εργάστηκαν για να τεθεί τέλος στις φρικαλαιότητες των δύο παγκοσμίων πολέμων. Είναι υπέρμαχοι των θεμελιωδών αξιών στις οποίες βασίζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρόκειται για την ελευθερία, τη δημοκρατία και την ισότητα, το σεβασμό της ανθρώπινης αξιοπρέπειας και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και του κράτους δικαίου και αλληλεγγύη και προστασία για όλους. Φυσικά συμβάλλουν με το έργο τους στην οικονομική σταθερότητα και στο ευρώ και υποστηρίζουν την πλούσια πολιτιστική ιστορία και τη γλωσσική πολυμορφία της Ευρώπης με τις πράξεις τους. Ας ξεκινήσουμε την αναδρομή μας στην ιστορία της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στις 8 Μαΐου του 1945. Η Ευρώπη είναι μια ήπειρος κατεστραμμένη, με εκατομμύρια νεκρούς, τραυματίες και εκτοπισμένους. Ας μην ξεχνάμε ότι 6 εκατομμύρια Εβραίοι έχουν δολοφονηθεί στο Ολοκαύτωμα. Στις 9 Απριλίου του 1949 ιδρύεται μια διακυβερνητική συμμαχία μεταξύ ΗΠΑ, Καναδά και 10 χωρών της Δυτικής Ευρώπης, το ΝΑΤΟ. Στις 5 Μαΐου του 1949 ιδρύεται το Συμβούλιο της Ευρώπης από 10 χώρες της Δυτικής Ευρώπης. Στόχος του είναι η προώθηση της δημοκρατίας και προστασίας των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και του κράτους δικαίου. Η Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου τίθεται σε ισχύ από τις 3 Σεπτεμβρίου του 1953. Στις 9 Μαΐου του 1950, ο Γάλλος Υπουργός Εξωτερικών, Ρομπέρ Σουάν, κάνει πρόταση για βαθύτερη συνεργασία στην Ευρώπη. Πιο συγκεκριμένα, προτείνει την ολοκλήρωση των βιομηχανιών άνθρακα και χάλιβα της Δυτικής Ευρώπης. Αργότερα, αυτή η μέρα καθιερώνεται ως Μέρα της Ευρώπης, που γιορτάζεται μέχρι και σήμερα. Στις 25 Μαρτίου του 1957, μετά την επιτυχία της συνθήκης άνθρακα χάλιβα, 6 δυτικές χώρες, η Γερμανία, η Γαλλία, η Ιταλία, οι κάτω χώρες, το Βέλγιο και το Λουξεμβούργο, συνεργάζονται και σε άλλους οικονομικούς τομείς. Επισημοποιούν τη συνεργασία με 2 συνθήκες. Ως αποτέλεσμα έχουμε την ίδρυση της ΕΟΚ, της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας και της Ευρωπαϊκής Κοινότητας Ατομικής Ενέργειας, Ευρατόμ. Στις 19 Μαρτίου του 1958 γίνεται η πρώτη σύνοδος της Ευρωπαϊκής Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης στο Στρασβούργο της Γαλλίας με εκλεγμένο πρόεδρο τον Ρομπέρ Σουάν. Αυτή έχετε να αντικαταστήσει την Ευρωπαϊκή Κοινότητα άνθρακα και χάλιβα. Προφανώς πρόκειται για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ας κάνουμε μια σύντομη αναφορά στο τι είναι Ευρωκοινοβούλιο. Μετά την ίδρυση της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας και της Ευρωπαϊκής Κοινότητας Ατομικής Ενέργειας, η κοινή συνέλευση της ΕΚΑΧ διευρύνθηκε για να καλύψει και τις 3 κοινότητες. Η νέα συνέλευση, που αριθμούσε 142 μέλη, πραγματοποίησε την ενακτήρια συνεδρίασή της στις 19 Μαρτίου του 1958 στο Στρασβούργο ως Ευρωπαϊκή Κοινοβουλευτική Συνέλευση, ενώ στις 30 Μαρτίου του 1962 μετανομάστηκε ως Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ως θεσμός αντιπροσωπεύει τους Ευρωπαίους πολίτες και αποτελεί το δημοκρατικό θεμέλιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συνεχίζουμε την ιστορική μας αναδρομή με την Ευρωπαϊκή Ένωση ανά τις δεκαετίες.
Ξεκινάμε με τη δεκαετία του 1960, η οποία ονομάζεται και ανθυρή δεκαετία, γιατί πρόκειται για μια καλή περίοδο για την ανάπτυξη της οικονομίας. Σε αυτό συμβάλλει το γεγονός ότι πάβουν να επιβάλλονται στις χώρες της ΕΟΚ τελωνειακοί δασμοί στις μεταξύ τους εμπορικές συναλλαγές. Επίσης συμφωνούν για τον από κοινού έλεγχο παραγωγής τροφίμων, έτσι ώστε να υπάρχουν αρκετά τρόφιμα για όλους. Αξίζει να σημειωθεί ότι αυτή τη δεκαετία έγιναν δύο εξίσου σημαντικά γεγονότα, τα οποία έρχονται να ταράξουν την Ευρώπη. Τον Αύγουστο του 1961, η κομμουνιστική κυβέρνηση στην Ανατολική Γερμανία χτίζει ένα τείχος που διασχίζει το Βερολίνο, το περίφημο τείχος του Βερολίνου. Το τείχος γίνεται το σύμβολο της διαίρεσης μεταξύ της Ανατολικής και Δυτικής Ευρώπης στη διάρκεια του ψυχρού πολέμου, που πρόκειται να αρχίσει. Τον Μάιο του 1968 γίνεται η εξέγερση των φοιτητών στο Παρίσι, η οποία επιφέρει πολλές αλλαγές στην κοινωνία και στη συμπεριφορά των ανθρώπων που συνδέονται με τη λεγόμενη γενιά του 68. Τη δεκαετία του 1970 η Ευρώπη γίνεται μια διευρυνόμενη κοινότητα και προσχωρούν τα πρώτα νέα μέλη. Η Δανία, η Ιρλανδία και το Ηνωμένο Βασίλειο προσχωρούν στις ευρωπαϊκές την 1η Ιανουαρίου του 1973, αυξάνοντας τον αριθμό των κρατών μελών σε 9. Ο Αβαρο-Ισραηλινός πόλεμος τον Οκτώβριο του 1973 προκαλεί ενεργειακή κρίση και οικονομικά προβλήματα στην Ευρώπη. Επίσης, βρισκόμαστε σε μια σημαντική για την Ευρώπη περίοδο, καθώς η δημοκρατία εξαπλώνεται. Αυτή τη δεκαετία ανατρέπονται τα διδακτορικά καθεστώτα στην Ελλάδα, την Πορτογαλία και την Ισπανία. Όσον αφορά την περιφερειακή πολιτική, τεράστια ποσά μεταφέρονται για τη δημιουργία θέσεων εργασίας και υποδομών στις φτωχότερες περιφέρειες. Το 1979 πραγματοποιούνται οι πρώτες άμεσες εκλογές για την ανάδειξη των μελών του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου, στις οποίες αναφερθήκαμε πιο αναλυτικά στο προηγούμενο μας βίντεο. Τη δεκαετία του 80 η Ευρώπη αλλάζει πρόσωπο. Η Πολωνική Συνδικαλιστική Οργάνωση Αλληλεγγύη και ο ηγέτης της, Λεχ Βαλέσα, έγιναν οικία ονόματα μετά τις απεργίες στο ναυπηγείο του Γκτάνσκ το καλοκαίρι του 80, με έτοιμα τα δικαιώματα των εργαζομένων και την πολιτική αλλαγή. Το 1981 η Ελλάδα έγινε το 10ο μέλος των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων, με την Ισπανία και την Πορτογαλία να ακολουθούν 5 χρόνια αργότερα. Στις 13 Ιουνίου του 1987, το πρόγραμμα Εράσμους εγκαινιάζεται για να χρηματοδοτήσει φοιτητές πανεπιστημίου που επιθυμούν να σπουδάσουν σε άλλη ευρωπαϊκή χώρα. Στο τέλος της δεκαετίας συντελείται η κατάρρευση των κομμουνιστικών καθεστώτων στην κεντρική και ανατολική Ευρώπη. Στις 9 Νοεμβρίου του 1989 πέφτει το τείχος του Βερολίνου. Τα σύνορα μεταξύ Ανατολής και Δύσης ανοίγουν για πρώτη φορά μετά από 28 χρόνια και η Γερμανία ενώνεται. Το ανατολικό τμήμα της προσχωρεί και αυτό στην Ευρωπαϊκή Κοινότητα τον Οκτώβριο του 1990. Τη δεκαετία του 1990 η Ευρώπη δεν έχει σύνορα. Το 1993 δημιουργείται η ενιαία αγορά με τις εξής 4 ελευθερίες: ελεύθερη κυκλοφορία προσώπων, αγαθών, υπηρεσιών και κεφαλαίων. Η δεκαετία του 1990 είναι επίσης η δεκαετία κατά την οποία υπογράφονται 2 συνθήκες. Η Συνθήκη για την Ευρωπαϊκή Ένωση, η Συνθήκη του Μάστριχτ, για την οποία θα κάνουμε μια σύντομη αναφορά στην επόμενη διαφάνεια, το 1993, και η Συνθήκη του Άμστερνταμ το 1999. Η Αυστρία, η Φινλανδία και η Σουηδία προσχωρούν στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 1995, ενώ ένα μικρό χωριό στο Λουξεμβούργο δίνει το όνομά του στη Συμφωνία του Σέγγεν. Η Συμφωνία του Σέγγεν θα επιτρέψει σταδιακά στους πολίτες να ταξιδεύουν σε μεγάλα τμήματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης χωρίς τους ελέγχους των διαβατηρίων. Η Συνθήκη του Μάστριχτ, πιο συγκεκριμένα, είναι, αν όχι πιο σημαντική, μία από τις σημαντικότερες συνθήκες για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπογράφεται στο Μάστριχτ στις κάτω χώρες.
Θεσπίζει κανόνες για το μελλοντικό νόμισμα και την κοινή εξωτερική πολιτική και ασφάλεια και την στενότερη συνεργασία στη δικαιοσύνη σε εσωτερικά ζητήματα. Τίθεται σε ισχύ από την 1η Νοεμβρίου του 1993. Εδώ βλέπετε μια εικόνα από την συνθήκη του Μάστριχτ, τη μέρα όπου υπογράφηκε. Ένα άλλο σημαντικό γεγονός που συνέβη αυτή τη δεκαετία είναι η γέννηση του ευρώ. Το ευρώ καθιερώνεται αρχικά σε 11 χώρες μόνο για εμπορικές και χρηματοπιστωτικές συναλλαγές. Τα χαρτονομίσματα και τα κέρματα του ευρώ θα κυκλοφορήσουν αργότερα. Οι πρώτες χώρες της Ευρωζώνης είναι η Αυστρία, το Βέλγιο, η Γαλλία, η Γερμανία, η Ιρλανδία, η Ισπανία, η Ιταλία, οι κάτω χώρες, το Λουξεμβούργο, η Πορτογαλία και η Φιλανδία. Η Δανία, η Σουηδία και το Ηνωμένο Βασίλειο αποφασίζουν να μείνουν προσωρινά εκτός Ευρωζώνης. Τη δεκαετία του 2000 η Ένωση γνωρίζει μια περαιτέρω διεύρυνση. Το ευρώ είναι πλέον το νέο νόμισμα για εκατομμύρια Ευρωπαίων. Μετά την 11η Σεπτεμβρίου το 2001 και την πτώση των δίδυμων πύργων, όπου ταυτίζεται με την διεθνή τρομοκρατία, οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης αρχίζουν να συνεργάζονται στενότερα για την καταπολέμηση της τρομοκρατίας. Επιπλέον προσχωρούν 10 νέες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 2004. Το 2007 ακολουθούν η Βουλγαρία και η Ρουμανία. Το Σεπτέμβριο του 2008 η παγκόσμια οικονομία πλήττεται από την χρηματοπιστωτική κρίση και έτσι αυτή η δεκαετία έρχεται στο τέλος της. Ακολουθεί μια δεκαετία, η δεκαετία του 2010, η οποία σίγουρα είναι μια δεκαετία μεγάλων προκλήσεων για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η παγκόσμια οικονομική κρίση πλήττει σκληρά όλη την Ευρώπη. Το 2012, ωστόσο, απονέμεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση το Νόμπελ Ειρήνης. Οι ταραχές και οι πόλεμοι σε διάφορες χώρες, δυστυχώς, έγιναν η αιτία να οδηγηθούν πολλοί άνθρωποι στην εγκατάλειψη των σπιτιών τους και στην αναζήτηση καταφυγίου στην Ευρώπη. Οπότε, η Ευρωπαϊκή Ένωση βρίσκεται αντιμέτωπη με την πρόκληση να αναλάβει αυτά τα άτομα και να διασφαλίσει παράλληλα την ευημερία τους, σεβόμενοι πάντα τα ανθρώπινα δικαιώματά τους. Ακόμη η κλιματική αλλαγή βρίσκεται στην κορυφή της ημερήσιας διάταξης και οι ηγέτες συμφωνούν στη μείωση των επιβλαβών εκπομπών. Η Κροατία γίνεται το 20ο μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 2013. Σε δημοψήφισμα του 2016, το Ηνωμένο Βασίλειο ψηφίζει υπέρ της αποχώρησής του από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το γνωστό σε όλους μας Brexit, και τελικά αποχωρεί στις 31 Ιανουαρίου του 2020. Ακολουθεί μια πιο πρόσφατη περίοδος σε εμάς, πιο γνωστή, στην οποία γνωρίζουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση ως ενωμένη και ανθεκτική. Αυτή την χρονική περίοδο τρία είναι τα πιο αξιοσημείωτα γεγονότα. Τον Ιανουάριο του 2020, η πανδημία του COVID-19, όπως είναι γνωστό, προκάλεσε κατάσταση έκτακτης ανάγκης στον τομέα της δημόσιας υγείας και φυσικά οικονομική επιβράδυνση. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι χώρες μέλη της συνεργάζονται για την υποστήριξη των συστημάτων υγειονομικής περίθαλψης, την ανάσχεση της διασποράς του ιού και την εξασφάλιση εμβολίων για τους ανθρώπους στην Ευρωπαϊκή Ένωση και πέραν αυτής. Τον Απρίλιο του 2021 ξεκίνησε η διάσκεψη για το μέλλον της Ευρώπης. Πρόκειται για μια άνευ προηγουμένου άσκηση συμμετοχικής δημοκρατίας που προσφέρει στους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης την ευκαιρία να εκφράσουν τις απόψεις τους και να συμβάλλουν στη διαμόρφωση του μέλλοντος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τέλος, το Φεβρουάριο του 2022, με την Ρωσία να εισβάλλει στην Ουκρανία, η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι διεθνείς εταίροι της αντιδρούν.
Πιο συγκεκριμένα, καταδικάζουν τον πόλεμο της Ρωσίας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση εγκρίνει σειρά σκληρών κυρώσεων κατά της Ρωσίας και παρέχει οικονομική, ανθρωπιστική, στρατιωτική και άλλη βοήθεια στην Ουκρανία. Τέλος, βλέπουμε όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και το έτος προσχώρησής τους σε αυτή. Παρατηρούμε ότι τα αρχικά κράτη-μέλη το 1952 είναι η Γαλλία, οι κάτω χώρες, η Ιταλία, το Λουξεμβούργο, το Βέλγιο και η Γερμανία. Με την πρώτη διεύρυνση του 1973 προσχωρούν Δανία, Ηνωμένο Βασίλειο και Ιρλανδία, ωστόσο το Ηνωμένο Βασίλειο, όπως είπαμε προηγουμένως, αποχωρεί το 2020. Η δεύτερη διεύρυνση του 1981 έχουμε μόνο την Ελλάδα, στην τρίτη διεύρυνση του 1986 Ισπανία και Πορτογαλία, το 1955 Αυστρία, Σουηδία και Φιλανδία, το 2004 που είναι και η δεκαετία 2000 με 2009 της περαιτέρω διεύρυνσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, βλέπουμε τις περισσότερες χώρες, πιο συγκεκριμένα η Κύπρος, η Λεττονία, η Λιθουανία, η Μάλτα, η Ουγγαρία, η Πολωνία, η Σλοβακία, η Σλοβενία, η Τσεχική Δημοκρατία και η Εσθονία. Ακολουθούν το 2007 η Βουλγαρία με τη Ρουμανία και τελευταία το 2013 η Κροατία. Εδώ βλέπουμε έναν χάρτη με όλα τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπως είναι σήμερα. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση.